Σάντο στο φάουλ. Μπάλα περνάει από το τείχος, ο Φούλοπ, κόρνερ. Μπαγάσα προστάτευσε ωραία την μπάλα, πέρασε από τον Μπαρτολίνη. Στο δεύτερο δοκάρι ο Τζιμπούρ, φέρνει την μπάλα στο αριστερό και σουτάρει ο Μπαγάσα στην αγκαλιά του Φούλοπ στο 41. Αφήνει ο Ιμπαγάσα, πατάει για το Χολέβα, το σουτ, καταπληκτικό και πολύ δυνατό σουτ στα δίχτυα του Φούλοπ, ο οποίος δεν κατάφερε να αντιδράσει. Το δεύτερο γκολ του Χολέβα στο πρωτάθλημα, στο 43. Άπιαστο σουτ. Άλβαρες. Δεμπλάσης. Παλιά για τον Ναβάρο, ο οποίος σουτάρει με το αριστερό. Out. Η καλύτερη στιγμή του Αστέρα στο πρώτο ημίχρονο. Τορσίδης. Πολύ καλή προσπάθεια, έξυπνη προσπάθεια πάνω από την εστία του Φούλοπ. Ουσέρο στο κόρνερ. Σανκαρέ, out. Στο 62, πρώτη ευκαιρία για τον Αστέρα στο δεύτερο ημίχρονο. Σανκαρέ επικίνδυνα, κερδίζει ο Απτούν με την επιμονή του. Θα κάνει το σουτ, την μπάλα κοντράρει ο Τζιμπούρ, θα στρώσει ο Φουστέρ, δεν μπορεί. Τον έκοψε ο Φορμίκα, πολύ σημαντική προβολή. Ο Αστέρας έχει φάουλ με τον Καρτάσιο στο 86ο λεπτό. Ο Ράγιος στο σουτ, ο Κάρολ.